Ωραία. Λοιπόν, ζητάει λοιπόν το συντελεστή τριβής όταν ξέρει ότι έχει ταχύτητα σταθερή αυτό, παιδιά. Οπότε με το που ακούμε εμείς σταθερή ταχύτητα βάζουμε σίγμα εύσο με το 0, όπως όταν ακούμε τη λέξη ισορροπία. Η σταθερή ταχύτητα και η ισορροπία είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί δεν μπορείς να καταλάβεις ποτέ αν κάτι ισορροπεί ή τρέχει με σταθερή ταχύτητα. Κάτι που τρέχει με σταθερή ταχύτητα είναι σαν να ισορροπεί. Οπότε αφού βάζω σίγμα εύσο με το 0 και σχεδιάσω τις δυνάμεις όπως είναι η τριβή, η κάθετη δύναμη και το βάρος, αναλύω την πλαγιαστή δύναμη την F. Γιάννη, δεν ξέρω αν με ακούς. Με ακούς? Ναι. Αυτή τη δύναμη F την αναλύω. Σε μία αυτή είναι η F χ και αυτή είναι η F ψ. Δηλαδή από τη μύτη της φέρνω παράλληλη στον έναν άξονα και παράλληλη στον άλλο άξονα. Και έτσι αυτή την F την έχω αναλύσει σε F χ και F ψ. Και αφού έχω λοιπόν αναλύσει τις δυνάμεις και τις έχω σχεδιάσει, λέω ότι σίγμα F ψ θα κάνει 0 και σίγμα F χ θα κάνει 0. Οι δυνάμεις στον άξονα των ψ, βλέπεις πόσες είναι, Γιάννη? Πόσες είναι στον άξονα των ψ οι δυνάμεις? 3. Μπράβο, πες τες μου ποιες. Η Β, Ναι, η Νη, ναι. αυτές. Και η F ψ αυτή. Η F ψ είναι. Μπράβο Γιάννη. Οπότε αυτές, επειδή πάει μαζί η F ψ με την Ι και η Β μόνη της, λέω Β μείον F ψ μείον ίσον με το 0. Γιατί πάνε αντίθετα η Β με την F ψ και την Ι. Δηλαδή η Νη είναι Β μείον F ψ. Το ίδιο λέω και σίγμα F χ ίσον με το 0. Ποιες δυνάμεις είναι, Γιάννη, στον άξονα των χ? Η F χ Ναι, και η τ. ναι. Οπότε θα τις αφαιρέσω γιατί πάνε αντίθετα. Βλέπεις, εδώ. F χ πλην τ ίσον με το 0. Ναι. Άρα F χ ίσον τ. Η τριβή τώρα, υπάρχει ο τύπος της τριβής ότι η τριβή είναι μη επινή. Είναι αυτό που θα ξανακάνουμε τώρα σήμερα. Αυτός είναι ο τύπος της τριβής. Μη είναι ο συντελεστής τριβής που ζητάω και νη είναι αυτή η κάθετη δύναμη. Οπότε βάζω στη θέση της τριβής το μη επινή εδώ. Και τώρα πρέπει να υπολογίσω την ευχή. Κοιτάξτε να δείτε πώς υπολογίζω την ευχή. Εδώ πέρα που δημιουργείται ένα τριγωνάκι, εδώ δημιουργείται ένα τρίγωνο. Αυτό που το έκανα κόκκινο τώρα, βλέπετε με το στυλό μου. Αυτό το τρίγωνο έχει την ευχή με τη γωνία φ προσχήμενη. Προσχήμενη λέγεται η γωνία με την πλευρά όταν ακουμπάνε, όπως εδώ η ευχή ακουμπάει με τη γωνία φ. Και αυτή είναι υποτείνουσα. Όταν είναι προσχήμενη η πλευρά, όπως είναι εδώ, παίρνουν να τη βρω συνημήτωνο. Γιατί είχαμε πει ότι το ευχή, ότι το συνημήτωνο έχει μέσα σίγμα, όπως και η προσκύμενη έχει μέσα σίγμα. Έτσι λοιπόν η ευχή είναι F επί συνημήτωνο 30 μοίρες, εδώ που βλέπετε με το στυλό που σας δείχνω. Ξέρεις την F, ότι είναι 100. Ξέρεις το συνημήτωνο 30, ότι είναι ρίζα 3 δια 2. Βλέπετε το στυλό, το βλέπεις Θεοδώρα, το στυλό μου? Ναι, κύριε. Ωραία. Άρα η ευχή είναι 50 ρίζα 3 και το βάζεις εδώ, στη θέση της ευχή, Θεοδώρα. Βγάζεις 50 με ρίζα 3. Και είναι το μη επινή. Τώρα, επειδή χρειάζομαι εδώ και την F ψ, βλέπετε, όταν η ευχή είναι με συνημήτωνο, η F ψ θα είναι πάντα με ημίτωνο, το ανάποδο δηλαδή. Άρα η F ψ είναι F ημίτωνο 30, που είναι 100 1 δεύτερο 50 νιούτον, οπότε πάω τώρα εδώ σε αυτήν εδώ και βάζω στη θέση της F ψ το 50 νιούτον που βρήκα και στη θέση του βάρους πάω και βάζω εδώ το μη επί G. Άρα είναι μη επί G μείον 50, από εδώ δηλαδή είναι η σχέση 1 που λέω. Που πάει εδώ η σχέση 1.
μη επί G μείον 50, 10 επί 10, γιατί το μη είναι 10 και το G είναι πάλι 10. 10 επί 10 100 μείον 50, άρα κάνει 50 νιούτον το νι. Και έτσι, σε αυτήν εδώ, άμα βάλω εδώ στη θέση του νι το 50 νιούτον που βρήκα, εδώ το στυλό, παίρνω τελικά ότι το μη είναι ρίζα 3, καθαρός αριθμός. Αυτή ήταν μια άσκηση με τριβή λοιπόν, που αξιοποίησα το τάφ ίσον μη επί νι. Ήταν μια πολύ ωραία άσκηση, θα ξανακάνουμε αναλυτικά, έτσι σε αυτό το στυλ, σας την έχω στείλει ήδη στο Viber και θα δούμε σήμερα τις ασκήσεις του Γιώργου. Είχαμε κάνει και αυτή, είναι πολύ ωραία, παρόμοια, αλλά θα δούμε του Γιώργου τις ασκήσεις τώρα, θα σας την πω αργότερα ίσως. Λοιπόν, μας τις έστειλες Γιώργο? Ναι, τις έχω στείλει. Παιδιά, μπήκατε εσείς μέσα, τις είδατε? Ποια θες να λύσουμε, Γιώργο? Δεν ξέρω, όποια θέλετε. Ναι, πες μας, δε, ποιες έχεις εσύ για το σχολείο? Είναι όλες αυτές που έχω στείλει. Στην αρχή έχει ένα παράδειγμα 9, λέει. Ναι, Το έχεις αυτό? ναι, το έχω και αυτό. Ωραία, ας δούμε αυτό το παράδειγμα 9. Ωραία. Ναι, μια χαρά. Πιστεύω ότι το βλέπουν και τα άλλα τα παιδιά. Έχεις λοιπόν δύο σώματα. Το σώμα 1 και το σώμα 2. Ενώνονται με ένα σκηνή. Αυτή είναι η δύναμη F. Η μάζα του 1 είναι 20 κιλογράμμ. Γιάννη, τη βλέπεις την άσκηση? Το έχεις πάρει στο Viber? Ναι. Ωραία. Το μη 2 είναι 50 κιλογράμμ. Τα σώματα συνδέονται με αβαρές και μη εκτατό νήμα. Αν η κοινή επιτάχυνση που κινούνται τα σώματα είναι α ίσον 5 τέταρτα μέτρα ανά σεκόν τετράγωνο, να υπολογίσει τη δύναμη F και την τάση του νήματος που συνδέει τα δύο σώματα. Κοιτάξτε, η άσκηση λέει εντάξει, εννοείται ότι είναι λίγο το επίπεδο, ότι δεν υπάρχει τριβή. Το έχει ξεχάσει να το πει άσκηση, δεν πειράζει. Λοιπόν, θέλει την τάση του νήματος και σου λέει ότι η τριβή είναι 0, πες. Το έχει ξεχάσει αυτό. Κοίταξε να δεις. Η πρώτη μου δουλειά είναι να σχεδιάσω τις δυνάμεις. Εδώ λοιπόν σχεδιάζω το βάρος, είναι το β2, την αντίδραση του εδάφους, την η2. Εδώ είναι το βάρος β1, η αντίδραση του εδάφους νη1. Και εκτός από τη δύναμη F, πρέπει οπωσδήποτε να σχεδιάζω, κοίταξε, όπως το τραβάω αυτά, αυτό το σώμα το τραβάει το νήμα προς τα πίσω. Αυτή θα την πω δύναμη F1. Ενώ αυτό το σώμα το νήμα το τραβάει μπροστά. Οπότε αυτή θα την πω F2. Καταλαβαίνετε μέχρι τώρα? Επειδή έχω επιτάχυνση, Σάβα, θα πω ότι το σίγμα F είναι 0.
Ορίστε. Επειδή έχω επιτάχυνση, λέω, θα βάλω το σίγμα F0. Όχι. Πόσο θα το βάλω? Μη επί α. Μπράβο ρε Σάβα. Έχω βάλει ένα σκοπό ο Σάβας να γίνει φυσικός. Για να δούμε. Μη επί α. Στον άξονα των ψ, Γιώργο, το σίγμα FC με τι θα ισούται? Στον άξονα των ψ. Ναι. Ο ψ Από είναι πού θα το... αυτός εδώ. Α, Αυτός είναι ο ψ. ωραία. Είναι νη2 πλην β2. Ναι, αλλά γενικά με τι θα ισούται? Με μη επί α. Όχι, γιατί η επιτάχυνση είναι στον οριζόντιο άξονα. Στον κατακόρυφο ούτε επιταχύνεται Μηδέν. ούτε επιβραδύνεται, οπότε θα πάει 0. Οπότε και στο 2 θα είναι 0, πολύ ωραία το είπες, νη2 μείον β2 ίσο με το 0, και στο 1 σώμα θα είναι και αυτό 0. νη1 μείον β1 ίσο με το 0. Αφού λοιπόν στον άξονα των ψ είναι και στα 2 0, θα έχω για τον άξονα των χ και για τα 2, αφού επιταχύνονται και τα 2, μη επί α, και για το ένα και για το άλλο. Γιατί και τα 2 επιταχύνονται. Αλλά εδώ θα βάλω το μη 1 και εδώ το μη 2. Πάμε καλά μέχρι εδώ, Γιάννη? Ναι. Έχω 2 σώματα λοιπόν. Για πες, Γιάννη, εδώ πέρα τι θα βάλω στη θέση του σίγμα F1χ? Ποιες δυνάμεις έχω εδώ στον άξονα των χ? F Ναι, και F1. ναι, τι θα τις κάνω αυτές αφού πάνε αντίθετα? Θα τους αφαιρέσω. Λέγει F μείον F1 λοιπόν ίσον μη 1 επί α, σωστό? Ναι. Και στο σώμα 2, Νη μείον όχι, β. στον άξονα των χ είμαι. Στον άξονα των Α. χ. Μόνο F2. Μπράβο. F2 ίσον μη 2 επί α. Σωστά? Ναι. Για να τα δούμε αυτά τώρα. Τη δύναμη F τη ζητάω. F μείον την F1 δεν την ξέρω. Το μη 1 το ξέρω. 20. Και το α 5 τέταρτα. Άρα F μείον F1. Απλοποιείται εδώ αυτό με αυτό, κάνει 5. 25 νιούτον. Πάω εδώ στο κάτω. F2 ίσον, λέγε Θεοδώρα. 50 επί 5 τέταρτα. Μπράβο ρε Θεοδώρα. 50 είναι το M2, 5 τέταρτα. 50 επί 5 τέταρτα. Ωραία. Οπότε το F2 ίσον αυτό το 50 δια 4 κάνει 12,5. 12,5 επί 5, άρα το F2 62,5 νομίζω. Νιούτον. Τώρα προσέξτε κάτι. Η F1 και η F2, παιδιά, εδώ αυτές οι δύο δυνάμεις που βλέπετε, υπάρχει ο τρίτος νόμος του Νεύτωνα που λέει το αξίωμα δράσης αντίδρασης είναι ίσες. Γιατί, τι είναι αυτό? Η F1 λοιπόν είναι ίση με την F2. Από το αξίωμα λέμε δράσης αντίδρασης. Αξίωμα δράσης αντίδρασης. Αυτό λέει το εξής, ότι όταν έχεις ένα σκηνάκι
και ασκείται σε αυτό μία δύναμη F1, απ' την άλλη του μεριά ασκείται μία ίση και αντίθετη F2 για να ισορροπεί, για να, πάντα σε ένα σκηνάκι το οποίο δεν έχει μάζα. Αυτό συμβαίνει γιατί λέει το σκηνάκι αυτός ότι δεν έχει μάζα. Οπότε αν πάρω για το σκηνάκι, μόνο για το σκηνάκι, σίγμα F ίσον μη επί α, μόνο το σκηνάκι επειδή δεν έχει μάζα, η μάζα είναι 0, άρα αυτό κάνει 0. Δεν κάνει 0 επειδή δεν έχει επιτάχυνση το σκηνάκι, επιτάχυνση έχει, αλλά δεν έχει μάζα. Άρα το σίγμα F για το σκηνάκι κάνει 0. Και επειδή το σίγμα F στο σκηνάκι έχεις αυτές τις δύο ίσες και αντίθετες δυνάμεις F1 μείον F2 ότι κάνει 0, προκύπτει ότι το F1 είναι ίσο με το F2. Δεν ξέρω, το καταλάβατε αυτό? Έκανα σίγμα F, Γιώργο, για το σκηνάκι ότι κάνει μία επί α, γιατί αφού αυτά τα δύο επιταχύνονται, επιταχύνεται και το σκηνάκι, έτσι δεν είναι? Αλλά επειδή η μάζα του σκηνιού είναι 0, μηδενίστηκε το σίγμα F. Και έτσι βγήκε η F1 ίσου με την F2. Οπότε το σβήνουμε το αξίωμα δράσης αντίδρασης. Είναι ασαφές. Και η απόδειξη είναι εδώ, γιατί το F1 ισούται με το F2. Λοιπόν, οπότε αφού το F1 ίσο με το F2 εδώ, σημαίνει ότι έχω βρει το F2 και θα το βάλω στη θέση του F1. Στη θέση του F1 λοιπόν θα βάλω το 62,5. Οπότε κοίτα τι θα γίνει. F μείον 62,5 ίσον 25. Άρα F ίσον 25 συν 62,5. Άρα F ίσον 87,5 νιούτον. Και έτσι βρήκα και το F, βρήκα και το F2 που είναι ίσο με το F1. Αυτό μου ζήταγε. Το F1, το F2 και το F. Όποιος δεν κατάλαβε κάτι εδώ να μου πει. Αυτή είναι μία άσκηση του βιβλίου, του σχολικού βιβλίου που την έβαλε ο καθηγητής τους. Θα σας πω ποια άσκηση του σχολικού βιβλίου είναι. Μπα, τέλος πάντων δεν τη βρίσκω. Τέλος πάντων. Έχει κάποιος να ρωτήσει κάποια πορεία? Ωραία. Συνεχίζουμε. Πάμε στην επόμενη. Γιώργο, Ναι. ποια είναι η επόμενη? Το παράδειγμα 10. Πάμε στο Τα 10. είχα στείλει ανάποδα νομίζω. Εδώ λέει 10, παράδειγμα 10. Ναι, Να πάω σε αυτό. αυτό. Ωραία. Ναι. Λοιπόν,
Τι λέει το παράδειγμα 10? Λέει μια φορητή ντουλάπα έχει συνολικό βάρος 250 νιούτον. Και μετακινείται με σταθερή ταχύτητα. Βε σταθερό, με το που ακούς σταθερή ταχύτητα. Θεοδώρα, τι θα βάλεις? Ποια σχέση σου έρχεται στο μυαλό? F σίγμα ίσον 0. Έτσι. Όταν ασκείται σε αυτή οριζόντια δύναμη 120 νιούτον. Να υπολογίσετε το συντελεστή τριβής. Β. Αν αδειάσουμε την ντουλάπα ώστε να μειωθεί το βάρος της. Να το πω αυτό Β1. Β2. 160 νιούτον. Πόση οριζόντια δύναμη πρέπει να ασκήσουμε? Οπότε να την πω αυτή F1. Για να κινηθεί με σταθερή ταχύτητα, πάλι Β σταθερή. Το σχηματάκι μας, τη δύναμη F, το βάρος, τριβή, υπάρχει τριβή εδώ, μου το λέει γιατί μου ζητάει το συντελεστή τριβής, την κάθετη δύναμη, εδώ το έδαφος, και επειδή είναι σταθερή η ταχύτητα, είπε πολύ ωραία η Θεοδώρα, θα βάλω σίγμα εύσω με το 0 και θα το χωρίσω, είπαμε, σε δύο άξονες, τον άξονα τον Χ και τον άξονα τον Ψ, και θα βάλω σε κάθε άξονα ξεχωριστά το σίγμα F ίσο με το 0. Δηλαδή, τι να γράψω εδώ? Γιάννη. Τι μου είπατε? Τι να γράψω εδώ δηλαδή, αφού θα χωρίσω σε κάθε άξονα το σίγμα F ίσο με το 0, τι πρέπει να γράψω μετά? Όπως πριν. Αυτό με τους άξονες. Ναι, ναι. T1 και F1. Ναι, Μία. αλλά γράψω πρώτα σίγμα Fψ ίσο με το 0 και σίγμα Fχ ίσο με το 0. Ναι, τώρα πες. F1 μείον T1. Εδώ λοιπόν F1 μείον T1 ίσο με το 0 και εδώ Νη 1 μείον Β1. τέλεια. Από εδώ λοιπόν μπορώ να βρω το νη 1, το πάω από το άλλο μέλος Γιάννη και γίνεται συν, έτσι. Μήπως θυμάσαι Γιάννη τον τύπο του βάρους? Όχι. Πες τον Θεοδώρα. M επί G. M1 επί G. Α, όχι, δεν χρειάζεται το τύπος του βάρους, γιατί μου δίνει κατευθείαν ότι είναι 250 νιούτον. Ωραία, οπότε δεν θα το βάλω. Άρα βρήκα ότι η νη 1 είναι 250 νιούτον. Ωραία, συνέχισε Σάβα εδώ. Από εδώ προκύπτει ότι η F1 Θα είναι ίση με την ταφ. F1 στη θέση της της ταφ 1 τι θα βάλω, ποιο τύπο Σάβα? Το M επί N. M επί νη 1 στη θέση της Νη επί F1 Μισό λεπτό. 120. 120 ίσον, το μη το ζητάω και στη θέση της νη 1 είπαμε θα βάλω 250. το 250. Το καταλαβαίνεις Γιάννη? Ναι. Εδώ από τη σχέση 1 δηλαδή. 250. Άρα αυτό εδώ Γιάννη πρέπει να μου το λύσεις τώρα ως προς μη.
Με τι θα ισούται? ...250 - 120. Όχι. Γιατί όταν έχω επί, Γιάννη, για να μείνει μόνο του το μη, πάει στο άλλο μέλος με διά, όχι με πλην. Α. Οπότε, Δια. τι? 120. 250. Όχι. Α. 120 διά 250. Πάει χιαστή δηλαδή το 250. Κάτω από το 120. Καταλαβες? Να μας κάνει κάποιος την πράξη με ένα κινητό, να δούμε με τι ισούται. 0,48. Γιώργο, μέχρι εδώ πάμε καλά. Ναι, μια χαρά. Ωραία. Τώρα θα πάμε στο δεύτερο μέρος. Πάλι ξεκινάμε από εδώ, Γιώργο, από το β σταθερό. Ωραία. Λέγε Γιώργο. Άρα συνισταμένη δύναμη στο 0. Ναι. Και θα πούμε ότι νη 1. Δεν Όχι, λέμε νη έτσι 2. ρε Γιώργο μου, να από πάνω το έχεις. Πρέπει να κάνεις ό,τι σου λέω. Α, μισό. Τα ίδια θα κάνεις, ό,τι κάναμε πριν, καρδιά μου. F2 ισούται με... Όχι καρδούλα μου, να τα εδώ, αυτά που κάναμε, αυτά. Αυτό κάναμε εδώ, το χωρίσαμε έτσι, πήγαμε έτσι. Ό,τι λέω εδώ θα λες. απλά είπα να το κάνω κατευθείαν. Δεν Όχι, θα το κάνεις λάθος. ποτέ κατευθείαν, πάντα το κάνεις έτσι με αυτά τα βήματα. Ωραία, άρα συνισταμένη δύναμη ψ. Όχι ψ. Ναι, ψ. Ισούται 0. Ναι. Τώρα βέβαια είμαστε στο σχήμα με τα 2, έτσι. Δηλαδή έχω τη δύναμη F2, τη TAF2, τη Ναι. Β2 και την E2. Αυτά έχουν αλλάξει, έτσι. Ναι, Ωραία. Άρα νη 2 πλην Β2. Ισούται 0. Που αυτό κάνει νη 2 πλην 160. Άρα νη 2 ισούται με 160. τέλεια, πολύ ωραία. Και πάμε τώρα. Ναι, Εγώ. ναι, Ωραία. Συνισταμένη δύναμη χ ισούται 0. F2 πλην τα 2. Το ίσον 0. Και μετά το F2 δεν το ξέρουμε. Τότε F2 πόσο έχει βγει? δεν έχει βγει αγάπη μου, εδώ θα το πας από το άλλο μέλος και θα μου πεις F2 ίσον με τα Ίσον με τα 2. 2. Και τώρα θα τα δείξε. αντικαταστήσεις. Το TAF2 από τον τύπο. Ποιος είναι ο τύπος? Ισούται με 1 επί νη 2. Συνέχισε. Θα αντικαταστήσουμε το νη 2 και το μη. Πώς? Ναι, πες μου. 0,48 επί... Έτσι. Εδώ είναι η σχέση 2, Γιάννη. Έτσι. Και εδώ είναι η σχέση 3. Θα βάλω λοιπόν τη σχέση 2 και τη σχέση 3. Οπότε λέει 0,48 επί τον E2 που είναι το 160. Ας κάνει κάποιος την πράξη. Θεοδόρα, τα κατάλαβες όλα? Ναι, κύριε. Και επίσης νομίζω βγαίνει 76,8. Αλλά δεν είμαι σίγουρη. Πολύ ωραία. Σε εμπιστευόμαστε τυφλά ό,τι λες. Την καταλάβαμε, Γιάννη? Ναι.
Εγώ νομίζω ότι τα κατάλαβες, Γιάννη, και είναι πάρα πολύ σοβαρά να τα καταλάβεις αυτά. Αυτά είναι η ύλη της φυσικής. Μπράβο, νομίζω ότι τα πάμε καλά, παιδιά. Μπράβο. Βλέπω ότι μπορείτε και συμμετέχετε όλοι. Πάμε στην επόμενη. Αυτή είναι η ύλη της φυσικής. Άμα όποιος μαθαίνει αυτά, πάει και γράφει καλά στο τέλος. Με ένα φυσιολογικό καθηγητή που δεν βάζει τρελά πράγματα. Εδώ βλέπω μετά είναι το 7 και το 8 και το 6. Ωραία. Λοιπόν. Για να δούμε το παράδειγμα 7 που μας έχει στείλει ο Γιώργος. Γιώργο, αυτά έτσι όπως σου τα στέλνω, δεν σου τα στέλνεις και στους συμμαθητές σου να τα έχουν για την άλλη μέρα έτοιμα? Θα τα στέλνω. Τα στέλνεις, Δεν ξέρω. Δεν τα έχουν στείλει. Δεν μου έχει ζητήσει κάποιος. Δεν σου έχει ζητήσει. Ο καθένας τα κάνει μόνος του. Ναι. Ωραία. Λέει εδώ το παράδειγμα 7 ότι ένα σώμα 10 κιλογραμμ ηρεμεί σε λίγο οριζόντιο επίπεδο. Όταν λέει τη λέξη ηρεμεί, ποιο δεδομένο είναι, Θεοδώρα, ξέρεις? Άρα σίγμα F0. Σωστά, η ισορροπία και η ηρεμία έχει σίγμα F0 στην αρχή. Αλλά όταν στην αρχή έχει ηρεμία, είναι ακίνητο, αυτό είναι μία άλλη εξίσωση. Θυμάται κάποιος άλλος? Ποια εξίσωση είναι όταν μας λέει ένα σώμα ηρεμεί? Στην αρχή. Ότι η αρχική ταχύτητα είναι 0. Ασκούμε στο σώμα μία δύναμη λοιπόν 40 νιούτον, η οποία σχηματίζει γωνία 60 μοίρες με το οριζόντιο επίπεδο. Θέλει να βρείτε τη δύναμη που δέχεται το σώμα από το οριζόντιο επίπεδο, την ταχύτητα του σώματος μετά από χρόνο 5 σεκόντ και την απόσταση που διανύει το σώμα κατά τη διάρκεια του 5ου δευτερολέπτου. Το 5ο δευτερόλεπτο. Λοιπόν, για να το δούμε αυτό. Έχεις λοιπόν εδώ μία δύναμη σε λίγο. Όταν λέει τη λέξη λίγο, Θεοδώρα, τι συμπεραίνουμε? Τι δεδομένο είναι? Ότι η τριβή είναι 0. Μπράβο ρε Θεοδώρα. Η τριβή είναι 0. Λοιπόν, έχω σχεδιάσει λοιπόν εδώ τη δύναμη. Ποιες άλλες δυνάμεις βάζω, Θεοδώρα? Το βάρος, Ναι, την ι, ναι. Και η τριβή δεν βάζω. Μια χαρά είναι. Έτσι, ωραία. Οπότε πάλι αναλύω στον άξονα χ και στον άξονα ψ. Και η μόνη δύναμη που αναλύω προφανώς είναι η F. Αυτήν εδώ πώς θα την ονομάσω, Θεοδώρα, έχουμε πει? Αυτήν εδώ. Ευχή. Ναι. Και την άλλη. Πώς θα την... Εύψη. Ναι. Εύψη. Ωραία. Έχεις αναλύσει λοιπόν σε δυνάμεις.
Πάμε καλά, Γιάννη, μέχρι εδώ. Ναι. Ωραία. Και επειδή τώρα αυτός μου λέει ότι έχω τη δύναμη F, έχω τη γωνία εδώ και τα λοιπά και θέλω τη δύναμη νη, έτσι, θα ξεκινήσω πάλι. Δεν μου λέει ότι ηρεμεί τώρα, ηρεμούσε στην αρχή. Η αρχική ταχύτητα είναι 0. Μετά που το βάζω, μου ζητάει τι ταχύτητα θα έχει μετά από τόσο χρόνο. Αφού θα έχει ταχύτητα μετά από τόσο χρόνο, σημαίνει ότι στην αρχή ηρεμεί, μετά θα έχει ταχύτητα, άρα τι κίνηση θα κάνει, Θεοδόρα? Επιταχυνόμενο. Ναι, οπότε δεν θα βάλω σίγμα F με το 0. Τι θα βάλω σίγμα F? Θα βάλουμε τον τύπο Ναι, της επιταχυνόμενης. σίγμα F, αγάπη μου, τι βάλαμε πριν, θυμάσαι? Το M επί α. Ναι, αυτό θα βάλουμε. M επί α. Λέγε τώρα, Θεοδόρα, στον άξονα των ψ, Θα είναι ίσο με M επί... όχι, κοίτα. Πρέπει, το έχουμε κάνει πολλές φορές αυτό. Βλέπεις. Βλέπεις, πρώτα δηλώνεις με τι θα είναι. Με τι θα είναι. Τι θα είναι στον άξονα των ψ. Θα είναι ίσο με το 0. Ναι, γιατί είπαμε δεν πάει ούτε πάνω ούτε κάτω στον άξονα των ψ. Πρώτα το δηλώνεις και μετά λες αυτό που θες να πεις. Πες. Άρα SFψ, σίγμα Fψ θα είναι ίσο Στη θέση του σίγμα Fψ θα πάμε και θα βάλουμε, ναι. το νη πλην β. Πάλι κάτι ξέχασες. Το βάλουμε Δεν είναι μόνο το νη και το β. είναι και το Fψ. Ναι. Άρα N συν Fψ πλην β. Τέλεια. Ωραία. Θέλω αυτό να το λύσω ως προς νη. Συνέχισε. Λοιπόν, θα γίνει πλην Fψ συν β. Έτσι. Πολύ ωραία. Στη θέση του β είπαμε τι θα βάλεις. Ποιο τύπο? Το M επί J πλην Fψ. Ωραία. Και κοίταξε τώρα. Χρειάζεσαι εδώ λοιπόν να βρεις το Fψ. Εδώ θα πέσουν τα ημίτονα και τα συνημίτονα. Το Fχ με τι τριγωνομετρικό αριθμό θα το πάρεις? Πώς λέγεται το Fχ με τη γωνία? Είναι το ημίτονο. Για πες μας, Σάβα, το Fχ με τη γωνία αυτή πώς λέγεται? Προσκύμενη. Ναι, γιατί είπαμε πριν, Θεοδόρα, ότι ακουμπάει. Όταν ακουμπάει η γωνία, είπαμε, επάνω στην συνιστόσα, λέγεται προσχήμενη. Και επειδή η προσχήμενη έχει μέσα σίγμα, θα το βρίσκω με συνημίτονο. F επί συνημίτονο φ. Κατάλαβες? Αυτή λοιπόν πες ότι είναι η σχέση 1. Θα τη βάλω λοιπόν εδώ τη σχέση 1.
και θα πάρω νη ίσον το m. Τι βάζω στη θέση του m, Θεοδώρα? 10. 10. Αυτό το g μου δίνεται 10 και όταν το f είναι με συνημήτωνο, το f είναι πάντα, Γιάννη, με τι είπαμε? Με συνημήτων. Όχι. Όταν το ένα είναι με συνημήτωνο, το άλλο με τι είναι, Γιώργο? Με μήκη. Με ημίτωνο. Άρα εδώ βάζω ημίτωνο φ. Σχέση 2. Εδώ λοιπόν θα βάλω τη σχέση 2. Στη θέση της f λοιπόν θα βάλω τη σχέση 2. F επί ημίτωνο φ. Άρα η νη ίσον 10 επί 10 100. Η f βλέπετε ότι είναι 40. Και το ημίτωνο των 60 κάνει ρίζα 3 δια 2. Ή μπορεί κάποιος να μου το δώσει σαν αριθμό. Να μην το βάλω ρίζα 3 δια 2. Έχει κομπιουτεράκι κάποιος να κάνει πόσο κάνει το ρίζα 3 δια 2. Ε, 0,86. Ωραία. Και πάτα επί 40. 34,64,6. Και πάτα μείον 100. Πόσο κάνει μείον 100. 65,4. Ωραία. Πόσο είπες κάνει αυτό? 0,86. Ναι. Έτσι. Άρα βρήκαμε τον νη που μας ζητούσε, Γιώργο, έτσι. Ναι. Ωραία. Όλα αυτά ήταν για τον άξονα των ψ, Γιώργο. Ωραία. Ας πάρω όμως και για τον άξονα των χ, Μμμ. Τι θα βάλω για τον άξονα των χ? Συνισταμένη δυνάμει στο 0. Όχι βρε αγάπη μου, γιατί? Ναι, λάθος. Εδώ το 0 πήγε στο ψ, οπότε όλο το άλλο που είναι το μη επί α θα πάει στον χ, καταλαβες? Σωστά, κατάλαβα. Λέγε λοιπόν. Άρα θα αντικαταστήσουμε με 10 επί... Ρε μην βιάζεσαι ρε. Τι θα βάλω στη θέση του σίγμα ευχή? Εκεί που έχεις το σχήμα. Θα βάλω ευχή πλην βασικά. Αυτό έχει μόνο. Έτσι μόνο την ευχή. Μη Ναι, επί α ωραία. λοιπόν. Στη θέση της ευχή τώρα θα πάω και θα βάλω F επί συνημιτισμού. έτσι τη σχέση 1. Καταλαβαίνεις Γιάννη? Ναι. Συνέχισε Γιάννη την αντικατάσταση. Στη θέση της F τι θα βάλω? Κοιτάς τα δεδομένα. Βλέπεις? «40 Νιούτον». Ναι. 40 επί συνημήτωνο των 60 κάνει 0,5. Στη θέση του M κοιτάς πάλι τα δεδομένα, Γιάννη. 10. Έτσι. Και το α το ζητάω. Τώρα, πρέπει Γιάννη αυτή να μου τη λύσει ως προς α. «40 επί 0,5 δια α».
Γιάννη, εγώ νομίζω ότι μπορείς να γίνεις σε λίγο πάρα πολύ καλός, Οπότε απλοποιείται αυτό με αυτό. 4 επί 0,5 κάνει 2. 2 μέτρα ανά σηκώνει τετράγωνο. Και έτσι βρήκαμε την επιτάχυνση. Γιατί, τι να την κάνουμε. Στο β ερώτημα θέλει την ταχύτητα. Θυμάται ο Σάββας την ταχύτητα στην επιταχυνόμενη κίνηση ποιος τύπος είναι. Πες το ρε Σάββα αυτό και θα σε παραδεχτώ. Θα σου πω να γίνεις φυσικός άμα το πεις. Μισό. Για να μην το μπερδέψω με του διαστήματος. Ναι, V0 συν G επί ταφ στην προκειμένη φάση είναι α. τέλεια τα είπες, μπράβο σου. Οπότε το V0 έχουμε πει ότι είναι 0, γιατί ξεκίνησε από την ηρεμία Θεοδωρά. Έτσι. Λέγε Θεοδώρα, τι βάζω στη θέση του α και τι στη θέση του ταφ. 2. Ταφ 1, 5. Έτσι. Άρα 10. Άρα 10 τι. Δεν ξεχνάμε ποτέ τη μονάδα μέτρηση στο τέλος. Κόλλησα μισό λεπτό. Πες το Γιάννη. Γιώργο. MDS. Ναι, μέτρο ένα σεκόντ. Ωραία. Και πάμε τώρα και στο γάμα ερώτημα. Θέλω, λέει, το διάστημα κατά τη διάρκεια του 5ου δευτερολέπτου. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι γίνεται, παιδιά. Πες ότι ξεκινάει αυτό από εδώ. Τη χρονική στιγμή 0. Μέχρι τη χρονική στιγμή 1 είναι το πρώτο δευτερόλεπτο. Έτσι. Μέχρι τη χρονική στιγμή 2 είναι το δεύτερο δευτερόλεπτο. Σωστά. Μέχρι τη χρονική στιγμή 3 κάνει επιταχυνόμενη κίνηση, βλέπετε, γι' αυτό συνεχώς κάνω το διάστημα πιο μεγάλο. Είναι το τρίτο δευτερόλεπτο. Μέχρι τη χρονική στιγμή 4 είναι το τέταρτο δευτερόλεπτο και μέχρι τη χρονική στιγμή 5 είναι το πέμπτο δευτερόλεπτο. Οπότε αυτός ζητάει το διάστημα αυτό εδώ. Όταν λέει το διάστημα το πέμπτο δευτερόλεπτο, είναι αυτό. Είναι από το 4 μέχρι το 5. Για να βρω την απόσταση από το 4 μέχρι το 5, θα κάνω την εξής σκέψη. Επειδή ο τύπος που μου δίνει την απόσταση Σάβα ποιος είναι? V0 επί ταφ συν 1 δεύτερο επί α επί ταφ στη Δευτέρα. Αυτό είναι 0. Αυτός όμως ο τύπος δεν μου δίνει αυτό το ενδιάμεσο, μου δίνει πάντα το διάστημα που γίνεται από την αρχή. Εδώ δηλαδή σε αυτό τον τύπο, αν βάλω εδώ το 5, θα βρω το διάστημα από την αρχή μέχρι το 5, Γιάννη. Δηλαδή είναι αυτό το διάστημα, το S5. Καταλαβαίνεις, Γιάννη? Ναι. Γιώργο, το καταλαβαίνεις αυτό, ότι το S5 είναι όλο αυτό? Εσύ όμως δεν θες αυτό, Γιώργο, το S5. Θες αυτό. Οπότε θα βρεις το S5, θα βρεις και αυτό εδώ που είναι
το S4, βλέπεις εδώ, Και θα αφαιρέσω. και θα τα αφαιρέσεις για να βρεις το συνολικό. Για να δούμε δηλαδή, θα βρούμε το S5 που είναι 1/2. Στη θέση του α τι βάζω, Γιώργο? G. Εδώ ρε Όχι, καρδούλα ένα. μου, εδώ είμαστε. 2, ναι. Ωραία. 2. Επί 5 στο τετράγωνο απλοποιείται αυτό με αυτό. Άρα το S5 μας βγήκε 5-5-25 μέτρα. Θα βρω με τον ίδιο τρόπο το S4. Πες τον τύπο, Γιώργο. 1-2 επί α7 τετράγωνο. Αλλά θα βάλω το ταφ4, έτσι. Ναι. 1-2 επί τι? Επί 2 το ταυτέσσερα. 4 στο τετράγωνο, πάλι απλοποιείται αυτό με αυτό. Άρα το S4 κάνει 16 μέτρα. Οπότε για να βρω τώρα αυτό που θέλω, δηλαδή το ΔS, πες το Γιώργο. Θα κάνω S5 πλην S4. Άρα το ΔS ίσον 25 πλην 16, άρα το ΔS 9 μέτρα. Το καταλάβατε? Γιάννη, Ναι, περάσαμε καλά Γιάννη? ναι. Θεοδώρα, περάσαμε καλά? Ναι, κύριε. Ωραία. Σας το στέλνω σε μια φωτογραφία στο Viber, έτσι. Καλή σας νύχτα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σου.